Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ένα ιδιαίτερο φαγητό. Μπορεί να μην το έχετε ξαναδεί, να μην το έχετε ξανακούσει ποτέ. Λαχανοκεφτέδες θα φτιάξουμε που γίνονται φανταστικοί. Δεν θα το πιστεύετε εάν τους δοκιμάσετε, μία φορά θα τους κάνετε συνέχεια. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Έχω πάρει ένα λάχανο, είναι περίπου 1,5 κιλό. Θα βγάλω το πίσω μέρος. Το υπόλοιπο περιμένουν οι κοτούλες απ' έξω να το φάνε. Θέλουμε το λάχανο να είναι λίγο σφιχτό. Αυτό θα πάει στις κοτούλες. Θα κόψουμε σε φέτες. Θα χρειαστούμε 1 κιλό περίπου. Με ένα μαντολίνο στο πιο ψηλό, αν δεν έχετε μπορείτε να το περάσετε ακόμα και στο χοντρό του τρίφτη. Πάμε να το κάνουμε, να το κόψουμε. Βλέπετε, το θέλουμε έτσι. Λοιπόν, έκοψα το λάχανο και τώρα θα πρέπει να κάνετε αυτό το πράγμα. Εάν δεν θέλετε να το κάνετε αυτό, μπορείτε να το κάνετε στο χοντρό του τρίφτη. Το κόβει έτσι όπως πρέπει να γίνει. Λοιπόν, το ζυμώνουμε όσο μπορούμε να καθίσει και να βγάλει τα υγρά τα οποία δεν θα τα χύσετε. Εάν βρείτε κανένα χοντρό κομματάκι, π.χ. αυτό, δεν το αφήνετε μέσα, το βγάζετε, το αφαιρείτε. Λοιπόν, βλέπετε, το έχω ζουλήξει αρκετά. Αν πονάνε τα χέρια σας, στο χοντρό του τρίφτη, εντάξει, θα βάλουμε αλάτι. Μην το παρακάνετε όμως, γιατί θα βάλουμε και φετούλα μέσα, για να γίνει νόστιμο. Ανακατεύουμε. Θα βάλω άνηθο ψιλοκομμένο. Θα χτυπήσω 3 αυγά μέσα, ένα ψιλοκομμένο κρεμμύδι, ανακατεύουμε λιγάκι, πάμε να ψιλοκόψουμε μαϊντανό, περίπου μισό ματσάκι μαϊντανό μέσα, ανακατεύω, θα προσθέσουμε ελαιόλαδο γύρω στα 40 με 50 γραμμάρια. Συγχρόνως βγαίνει και το ζουμάκι από το λάχανο που θα μας βοηθήσει να κάνουμε μια ωραία ζύμη, εντάξει. Λοιπόν, θα βάλω πιπέρι, καπνιστή πάπρικα, του πάει πάρα πολύ, έτσι μία κουταλιά της σούπας, ανακατεύω, μία κουταλιά του γλυκού baking powder και πάμε τώρα να ενσωματώσουμε αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Το αλεύρι που έχω εδώ είναι 200 γραμμάρια, αλλά θα δούμε αν θα το πάρει όλο. Πάμε τώρα με το χέρι. Σε αυτό το σημείο, αν θέλουμε, θα προσθέσουμε και 150 γραμμάρια φέτα, τυρί. Δεν ζυμώνεται, ανακατεύεται ελαφριά γιατί δεν θέλουμε να μας λιώσει το τυρί. Εάν δείτε ότι δεν μπορείτε να πλάσετε, έτσι, μπορείτε να του βάλετε και λίγο αλευράκι ακόμα.
Αλλά εγώ το βλέπω ότι είναι μια χαρά. Έτσι. Δεν θέλουμε τη ζύμη που έχει ένα σκεφτές. Λοιπόν, αφήνουμε 5-10 λεπτά να δουλέψει λίγο το μπέικιν και θα συνεχίσουμε σε λιγάκι. Σε ένα τηγάνι έχω βάλει ελαιόλαδο, έτσι. Σε αυτό το κεφτέ θέλει ελαιόλαδο. Λοιπόν, θα βάλουμε λίγο ελαιόλαδο στα χέρια μας και πάμε να κάνουμε κεφτεδάκια. Επειδή το λάχανο βγάζει υγρά, μπορεί να χρειαστεί να βάλετε λίγο αλεύρι ακόμα παραπάνω. Εντάξει. Σε μένα δεν χρειάστηκε. Θα αφήσουμε να πάρει σώμα καλό από τη μία μεριά για να μπορέσουμε να γυρίσουμε και από την άλλη. Σε ένα ταψάκι έχω βάλει χαρτί κουζίνας για να μπορέσει να τραβήξει τυχόν λάδι που μπορεί να έχει αφού το βγάλουμε. Μην βιαστείτε καθόλου να τους βγάλετε, αφήστε να τηγανιστούν καλά. Μόλις πάρουν σώμα μπορείτε να τους γυρίσετε όσες φορές θέλετε. Βλέπετε, η φωτιά μου δεν είναι πάρα πολύ δυνατή, είναι τόσο ώστε να τηγανιστούν σιγά σιγά. Λοιπόν, γυρίζουμε ξανά, κοιτάξτε τι ωραίο χρώμα παίρνει. Βλέπετε, έχουν πάρει ένα πάρα πολύ ωραίο χρώμα. Μόλις είναι έτοιμοι θα τους βγάλουμε σε χαρτί κουζίνας, μοσχοβολάνε, και θα συνεχίσουμε με τους επόμενους. Σερβιρισμένους και έτοιμους θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις, και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!